ανιχνευτή μετάλλων Pimax. Pimax metal dedektörü 90'a 90 başlıkta Θα doğal κάνουμε gaz μια testi yapmak için επίδειξη 180 santim derinliğinde με τελάρο evet, toprak 90 aşınabilir, επί sıkı ve doğal 90 toprak. σε φυσικό χώμα Evet, test με edeceğimiz malzemeleri gösterelim. ψηλά μέταλλα. Teneke, paslı teneke. Υπάρχει ένα κομμάτι σκουσκουριασμένη λαμαρίνα, ασίμι και ίνοξ. Ανοίγουμε το μηχάνημα. Cihazı açıyorum. Ετοιμάζεται το μηχάνημα αυτόματα μόνο του. Μας δίνει την ένδειξη ότι ετοιμάστηκε. Ana ekran geldi. Disk ayrım sonuçlarını rakamsal olarak metale göre burada yazacak. Το ferrous no ferrous θα πει ότι ευγενή μη ευγενή. Σε ευγενή μέταλλα θα μας δείχνει συνέχεια συν και σε μη ευγενή μέταλλα θα μας δείχνει μείον. Πατάμε το μηδενισμό και το πλήκτρο ανίχνευσης. Παίρνουμε από κάτω το μέταλλο, τη λαμαρίνα τη σκουριασμένη. Μείον 43 μας έδειξε ότι είναι μη ευγενή μέταλλο. Τώρα θα βάλουμε το ασίμι κάτω από το τελάρο. Μας δείχνει συν 150 no ferrous. Αυτό θα πει ότι είναι ευγενή μέταλλο, αλλά με ίδιο ήχο. Τώρα θα βάλουμε το ίνοξ. Μείον 40 φέρους και αυτό είναι μη ευγενή μέταλλο. Bakın metali aldık, cihaz sesini kesti ve disk sonucu ve ferros no ferros kutucuğunu kaldırdı. Τώρα στο μηχάνημα Pimax υπάρχει και το στάδιο διαχωρισμένο με ήχο. Σε ευγενή μέταλλα θα έχει ψηλό ήχο και σε μη ευγενή μέταλλα χοντρό ήχο, το οποίο θα πιάνει όλα τα μέταλλα. Ρυθμίζουμε το μηχάνημα με δύο κινήσεις και πατάμε OK και ανίχνευσης. Και το μηχάνημα είναι έτοιμο για ανίχνευση. Τώρα έχουμε βάλει τη σκουριασμένη λαμαρίνα όπως πιο πριν. Δεν έχει αλλάξει. Μας δείχνει ότι είναι με χοντρό ήχο, ότι είναι μη ευγενή μέταλλο. Παίρνουμε τη λαμαρίνα και θα βάλουμε το ασίμι τώρα κάτω από το τελάρο, το οποίο αμέσως άλλαξε η φωνή. Αυτό μας δείχνει ότι είναι ευγενή μέταλλο. Παίρνουμε το ασίμι από κάτω από το τελάρο, το οποίο η απόσταση είναι 1,80 αυτή τη στιγμή. Βάζουμε το ίνοξ. Εκεί και μας δείχνει πάλι την πρώτη φορά ότι μας έδειξε, πρώτη φορά έδειξε, μας δείχνει και με χοντρό ήχο μας δείχνει ότι είναι μη ευγενή μέταλλο. Τώρα βάζουμε πάλι το ασίμι, όπως είδατε ότι έχει αλλάξει πάλι ο ήχος, έχει ψηλό ήχο για ευγενή μέταλλο. Βάζουμε πάλι τη λαμαρίνα τη σκουριασμένη, το οποίο πάλι με χοντρό ήχο μας δείχνει ότι είναι μη ευγενή μέταλλο. Ve seste hiçbir değişme, herhangi bir değişme olmadı. Kıymetsiz metal olduğu anlaşılıyor. Alalım. Evet. Disk ayrım sonucu ferros non ferros. Μόλις πάρουμε τα μέταλλα από κάτω, πάλι έχουμε βάλει το ασίμι. Bakın. Herhangi bir şekilde şaşırma, yanılma hiçbir şekilde olmadı. Artı 105 non ferros. Kıymetli metallerde direkt sesini inceltip artı değerini verebiliyor. Alalım gümüşü. Evet bakın metali aldık. Cihaz şu anda sesini kesti.